Ευχαριστούμε. Μας θυμάται με την παρουσία σας, κύριοι και κύριοι. Παρεμβρίσκεται εδώ ο τέος δήμαρχος κ. Βλαδίκας, με τη σειρά τους περαιτέρω χωρίς να κατάλαβε πρωτόκολλο, ο τέος αντιδήμαρχος κ. Ακηδάκης Χρήστος, ο πρόεδρος του Τοπικού Συμβουλίου Δημήτρης Οπάκαρας, από πλευράς Δημοτικού Σταδίου ο κ. Ρίγας, από πλευράς Βυσσαρτιακού κ. Παπαγιάννης. Δεν θα πω παραπανήσια πράγματα, απλώς πιστεύω ότι η ομάδα μας πάει καλά. Ήδη έχουμε φτάσει και στους 4 του κυπέλλου. Λίγο σφίξιμο παραπάνω και ο τελικός για το κύπελλο και γιατί όχι πάλι και φέτος για δέλτα εθνική είναι δίπλα μας. Λίγο σφίξαμε. Ολοκληρώνοντας, εγώ θα πω παιδιά υγεία και το σλόγγαν της Ασπίδας όχι βία στα γήπεδα. Δυο κουμπέλες λίγο με το προπονητή μας τον κύριο Στράτο και συνεχίζουν μετά περιμένοντας και τον Δημήτρη τον Γεωργουλιανό να γίνει απόψε Μουσάζω έφορας, πρόεδρε. Και συγχρόνως να μην ξεχάσουμε μας τιμούν και τα παλιά παιδιά του δεύτερου σήμα, ο Εκλόγος του Νίκης και ο Τάσος του Κυρόπουλου. Εγώ από την πλευρά μου να ευχηθώ υγεία σε όλο τον κόσμο, ειδικά στους ποδοσφαιριστές της ομάδος. Θέλω να πιστεύω ότι μέχρι στιγμής η πορεία μας είναι πάρα πολύ καλή. Όπως είπε και ο πρόεδρος, έχουμε φτάσει στους 4 του κυπέλλου ερασιτεχνών. Ευχή όλων είναι η ομάδα να καταφέρει να συμμετέχει σε ένα ακόμα τελικό για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά. Και νομίζω ότι εξαρτάται από εσάς περισσότερο το αν το καταφέρει ή όχι. Όσον αφορά την πορεία της ομάδας στο πρωτάθλημα, μπορεί να μην ξεκινήσαμε πάρα πολύ καλά. Στη διάρκεια δείξαμε όμως ότι έχουμε τεράστιες δυνατότητες και μπορώ να πω ότι κάνουμε μια πολύ καλή πορεία μέχρι στιγμής. Έχουμε μπει στην τετράδα και ευελπιστώ ότι στα επόμενα παιχνίδια θα καταφέρει η ομάδα να παραμείνει μέσα στους στόχους της και να συμμετέχει για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά στους αγώνες παράς για την άμεση της Εθνικής. Δίνουμε ένα κρίσιμο παιχνίδι με την ομάδα του Χρυσό και πιστεύω ότι αν καταφέρουμε να κερδίσουμε αυτό το παιχνίδι έχουμε πολλές πιθανότητες να βγούμε ακόμα και πιο ψηλά από την τέταρτη θέση. Πολλά εξαρτώνται από εσάς παιδιά, το ξέρετε πολύ καλά. Περάσαμε κάποιες δύσκολες στιγμές στα πρώτα παιχνίδια, αλλά ευτυχώς για μας καταφέραμε, βρήκαμε το ρυθμό μας. Γίνεται πιστεύω μεγάλη προσπάθεια και από εσάς και από την διοίκηση για να συνεχίσουμε αυτό που πετύχατε πέρυσι, να έχει η ομάδα μια διάρκεια και να μην είναι ένας κομίτης ο οποίος κατάφερε μόνο μια χρονιά να φτάσει στο τελικό και από εκεί πέρα να απαξιωθεί. Ελπίζω να συνεχίσουμε το ίδιο καλά μέχρι το τέλος του πρωταθλήματος και να πετύχουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Καλή χρονιά σε όλους και υγεία προπάντων. Και δυο κουβέντες από το πρώτο λίγο του τοπικού. Καλησπέρα. Καταρχήν εύχομαι χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους σας και στις οικογένειές σας. Εύχομαι κάθε προσωπική και οικογενειακή ευτυχία. Για την ομάδα μας να ευχηθώ να έχουμε μια ανάλογη πορεία και φέτος όπως την περσινή, για να είμαστε κι εμείς υπερήφανοι όπως σαν εθνιώτες. Εσάς τους ποδοσφαιριστές θα ευχηθώ να είστε πάνω απ' όλα υγιείς και καλή χρονιά σε όλους. Σε όλους καλή χρονιά. Θερμά συγχαρητήρια στη διοίκηση, στον πρόεδρο, στο Διοικητικό Συμβούλιο της ομάδας της Ασπίδας για τις προσπάθειες που καταβάλουν. Θερμά συγχαρητήρια στην προπονητή, στην τεχνική ηγεσία. Θερμά συγχαρητήρια και καλή επιτυχία στους στόχους πάνω από όλων των ποδοσφαιριστών. Όπως έχει τα χιλιόμετρα, ξεκινάμε. Για το Χριστό και για την Παναγία.
Ο τυχερός της βραδιάς, ο κύριος Νίκος Ματζάλης. Καλή χρονιά σε όλους. Η ομάδα τα πάει πολύ καλά. Είμαστε στους 4 του κυπέλλου. Ευελπιστούμε να είμαστε στο τελικό. Στόχος της ομάδας είναι τετράδα. Τα έχουμε καταφέρει. Και εκεί θα μείνουμε. Αυτά. Καλή διασκέδαση. Let's go.